Γεια σας μάγκες, είμαι ο Μπλάντι και αυτό είναι ένα ακόμα βίντεο. Τον τελευταίο καιρό έχω ψιλοχαθεί γιατί έχω στρωθεί στη δουλειά προσπαθώντας εδώ και τόσο καιρό να φτιάξω μόνος μου ένα project car. Και δεν ξέρω αν τελικά όλο αυτό έχει πάει καλά, έχω αλλάξει 10 χρώματα, τα έχω κάνει μαντάρα, κόκκινα, γκρι, μαύρα, τώρα άσπρο. Και πάει λέγοντας. Το ερώτημά μου είναι σωστό αυτό που κάνω ή κατέστρεψα το αυτοκίνητό μου? Αυτό θα μας το απαντήσει ένας μέτρ, ένας γκουρού του επαγγέλματος της φανοποιίας και όλοι ξέρουμε ποιος είναι αυτός. Οπότε θα πάμε να τον επισκεφτούμε για να μας πει αν τελικά κάναμε καλή δουλειά. Θα πάμε να βρούμε τον Γιώργο να το ρωτήσουμε. Κάναμε καλή δουλειά. Είναι αντάξιά σου. Καλά, εντάξει, δεν νομίζω. Η δικιά μου είναι πολύ καλύτερη. Και από εκεί και πέρα να μας δώσει και συμβουλές για να συνεχίσουμε να το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Το αυτοκίνητο είναι έτσι πλέον, για όσους δεν το έχουν δει. Έχει βαφτεί αυτό το ματ με σπρέι, πάλι έτσι. Πάμε να δούμε και λίγο το εσωτερικό. Το εσωτερικό έχει γίνει έτσι. Βλέπετε εδώ πέρα τζαμπανιές παντού. Να και ένας φίλος. Έχουμε αλλάξει και το τιμονάκι. Κοιτάξτε, ήταν τελείως χάλια. Όχι ότι δεν είναι ακόμα χάλια, αλλά δεν πειράζει. Το κάναμε λίγο άσπρο έτσι και αυτά. Φτιάξαμε λίγο εδώ πέρα προς το ταμπλό το άσπρο εδώ πέρα, τη λεπτομέρεια με τα sticker εκεί, τα JDM χαμός. Κάναμε και ένα δεντράκι ιαπωνέζικο. Και έχουμε να αλλάξουμε ακόμα λευγέδες, πράγματα, αφήστε ιστορίες. Οπότε σήμερα, μάγκες, έχει ψώνια. Και όχι μόνο ψώνια. Έχει και την άποψη αυτών των ανθρώπων που ασχολούνται πολύ περισσότερο με όλα αυτά από μένα και θα ήθελα πραγματικά να ξέρω τι έχω κάνει, γιατί εγώ στο μάτι μου όλα τέλεια μου φαίνονται και δεν ξέρω αν είναι όμως. Θα πάμε να πάρουμε προφυλακτήρα για να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε σωστά την καινούρια μας εξάτμιση, η οποία βγαίνει κάπως έτσι. Μην κοιτάτε εδώ τα ιερογλυφικά για αυτά που έχω κάνει εγώ. Δεν ξέρω καν τι λένε. Όποιος ξέρει να μου γράψει στα comment τι λέει εδώ. Εγώ δεν ξέρω. Anyway, πάμε, αγοράζουμε προφυλακτήρα, βάζουμε προφυλακτήρα, συνεχίζουμε δυνατά. Ξεκινήσαμε λοιπόν. Πρώτη στάση, Γιώργος Κορίτσας. Έχω περιέργεια να δω τι θα πει όταν θα το δει. Δεν ξέρω, κάτι μου λέει ότι θα ενθουσιαστεί. Φτάσαμε στο Γιώργο. Δεν ξέρω, με διακατέχει πολύ άγχος. Για να δούμε, θα του αρέσει το αυτοκίνητό μας? Είμαι καλύτερος φανοποιός. Κάτι μου λέει ότι θα κλάψουν μανούλες. Ένα μεγάλο βήμα για τον Μπλάντι, ένα ακόμα μεγαλύτερο για την ανθρωπότητα. Λοιπόν, Γιώργο, το περίμενα πώς και πώς. Ήθελα να μου πεις πραγματικά αν αυτή η δουλειά είναι αντάξια της δικιάς σου. Κοίτα, αυτή δεν είναι αντάξια, είναι άλλο στυλ. Ναι. Έχεις αλλάξει το στυλ τώρα πια. Αυτό είναι το φτιάχτο μόνος. Ναι, ναι, το ξέρω. Πρέπει να πιάσεις δουλειά στο IKEA σε λίγο. Το στοκάρισμα πώς το βλέπεις? Εντάξει, σούπα, είναι για οικοδομής υλικά. Ναι. Έτσι πάω να το χτίσεις και με πλακάκια. Όχι, μια χαρά είναι. Είναι τέλειο. Δεν υπάρχει κάποιο. Έτσι να τα αφήσω δηλαδή. Η αρμή εδώ είναι για να παίρνει αέρα, είναι αεραγωγή. Εδώ έχει ξεχάσει κάτι στόχους έτσι λίγο παραπανήσεις, αλλά είναι το σχέδιο. Δεν έφτανε το γυαλόχαρτο μου, τέλειωσε στην πορεία. Οι πόρτες θέλουν λίγο ρύθμισμα, αλλά εντάξει. Έχεις βάψει και λίγο τις κουκούλες εδώ πέρα. Θα δούμε ένα σπρέι μαύρο, θα γίνει καινούργιο. Έχω κάνει αυτοκόλλητο με πόσκα. Με πόσκα, δεν χρειάζεται να βγάζεις αυτοκόλλητα πια. Πηγαίνεις, παίρνεις μαρκαδοράκι και ζωγραφίζεις. Άρα το εγκρίνεις? Ναι, ωραία. Να το αφήσω έτσι? Άστο, μια χαρά είναι. Είσαι σίγουρος? Είναι αεραγωγός αυτό, είναι το σχέδιο, δεν το πειράξεις. Σ' αρέσουν όλα δηλαδή, δεν έχεις να προσθέσεις κάτι σε όλο αυτό? Όχι, το επόμενο στάδιο είναι να το πετάξεις από τα μετέωρα. Το καλύτερο εδώ πέρα είναι ο φιλαράκος που έχεις μέσα. Α, είναι νεκροκεφαλή. Ναι, η σούπα είναι για τα μετέωρα, για να το φουντάρεις. Δεν υπάρχει κάποια, είναι για crash test αυτοκίνητο τώρα. Αυτή η κουτσουλιά πάντως να ξέρεις δεν την έκανα εγώ. Δεν πειράζει, κι αλλιώς είναι τόσο καλό το χρώμα που έχει ρίξει που δεν πρόκειται να χαλάσει. Άσε την απάνω. Ακούσαμε την άποψη του Γιωργάρα για το νέο μας project. Δεν έχω καταλάβει ακόμα αν είναι καλή ή κακή. Πήραμε όμως αυτά που θέλαμε. Έχουμε εδώ προφυλακτήρα και πορπαγκάζ. Και πάμε στον Τίμο. Στον άνθρωπο, στον expert, τον MX5. Για να συνεχίσουμε. Φορτώσαμε λοιπόν.
εντάξει, τα έχουμε συνηθίσει αυτά. Στη μαλακία πρώτη, εδώ, με τον προφυλακτήρα και τον μπορμπαγκάζ. Έχω προβληματιστεί λίγο με αυτά που είπε ο Γιώργος. Κάτι μου λέει ότι δεν του άρεσε τελικά. Αλλά δεν πειράζει, εμείς θα το φτιάξουμε μόνοι μας. Λοιπόν, μάγκες, φτάσαμε στον Τίμο. Αυτός εδώ είναι ο Τίμος. Γεια σου, Τίμο. Αυτό είναι τελικά το βεντιλατέρ που αγοράσαμε. Για άλλο πράγμα ήρθαμε, με βεντιλατέρ θα φύγουμε. Όχι, δεν είναι έλικας από ελικόπτερο, είναι βεντιλατέρ. Όπως βλέπετε, έχει τεράστια γκάμα ανταλλακτικών για αυτοκίνητα και συγκεκριμένα μόνο για MX5, τίποτα άλλο. Α, γιατί άλλο? Μόνο Mazda. Μόνο Mazda, λοιπόν, παιδιά, μόνο Mazda. Όλα αυτά εδώ που βλέπετε, ωραίο καπό για RX8, ό,τι θέλετε από ανταλλακτικά για Mazda, οτιδήποτε. Mazda 6? Για Mazda 6, Mazda 3. Καλά, η BMW εδώ που κολλάει, ρε ηλίθιε. Διαφορικά εδώ πέρα κολλημένα η μη. Πορπαγκάζ, καπό για όλα τα είδη MX5, τα πάντα. MX5 άμα θέλετε να αγοράσετε έτοιμα. Κούτα εδώ πέρα το αυτοκίνητο, χωρίς πασίματα, χωρίς τίποτα, τρακάριστο είναι αυτό, μπορείτε να το πάρετε. Τελικά εξάπνισης εδώ πέρα, ό,τι θέλετε. Ακόμα και μπαταρίες, παιδιά, ακόμα και μπαταρίες θα βρείτε εδώ. Έχουμε παραλαβή ανταλλακτικών στο Τίμος ανταλλακτικά. Περιμένουμε τα αποκαλυπτήρια. Τι παραγγείλαμε? Πίτσες, σουβλάκια. Έτοιμοι να κατεβάσουμε τις παλέτες. Που δεν ξέρουμε τι έχουν μέσα, αλλά τέλος πάντων. Τι πάει, πιτόγυρα. Τι είναι όλα αυτά, ρε μπρο? Όπως βλέπετε, μάγκες, μέσα εδώ είναι όλα parts για MX5. Όλα. Προφυλακτήρες, μασπιέδες, πίσω, μπρος, δεξιά, αριστερά, μοτέρ. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, όλα εδώ θα τα βρείτε. Τίμος αντίοχος ανταλλακτικά. Τον βλέπετε? Εγώ τον βλέπετε? Λέτε με εξφάιβε εδώ. Νοτούμπα, νοτούμπα. Γεια σου, ρε παιδιά. Εννοείται, όποτε θες, εδώ είμαστε. 100 βόλτες θα πάμε, 100. Θες και εσύ φωτογραφία? Εγώ ευχαριστώ. Αυτό μου έδωσε ο Τίμος για δώρο, για να με ευχαριστήσει που θα κουβαλήσω όλα αυτά εδώ πέρα, τα parts για MX5. Αυτό είναι το δώρο. Ναι. Γρήγορο unboxing, ξεκινάμε εδώ με τα παιδιά. Απίστευτο, παιδιά, λάτρης των MX5, ο παράδεισός σας. Θέλετε έναν προφυλακτήρα, θέλετε δύο προφυλακτήρες, θέλετε τρεις προφυλακτήρες. Όσες προφυλακτήρες θέλετε. Ίσως η μεγαλύτερη παραλαβή MX5 parts που έχει γίνει ποτέ στην Ελλάδα. Ώρα να ανέβουμε με σκάλα για να φτάσουμε εδώ πέρα τους γρίλους του παραθύρου. Χαμός, χαμός, παιδιά. Νιώθω λες και με μαντράς. Εδώ, μάγκες, ήδη πουλήσαμε ένα μοτεράκι. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Θέλω να δω, παιδιά, πώς θα φορτώσετε το μοτέρ, αλήθεια. Έρχεται το εργαλείο να φορτώσει το μοτέρ. Εδώ θα μπει δηλαδή. Ο Θεός και η Παναγία. Εγώ τα ψώνια από τους Κλαβενίτς θα τα άφηνα. Φοράει άνετα, μπρο. Δύο μοτέρ μπαίνουν εδώ μέσα. Για πάμε λίγο να φορτώσουμε, παιδιά. Πάμε λίγο, πάμε λίγο, έλα. Πόσα άτομα χρειάζονται για να φορτώσουν ένα μοτέρ? Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Μαλάκα! Πέντε άτομα, παιδιά, για να βάλουν το μοτέρ μέσα στο αυτοκίνητο, έτσι. Κοίτα εδώ. Έκατσε όλο, μπρο. Τέρα από Χαγιαμπούσα σε πεζό. Ραλή δεν έχω ξαναδεί πραγματικά. Τι μετατροπή έχεις παίξει εδώ, ρε μπρο? Είναι για τις πίσω τροχούς αυτό. Α, και μπροστά έχεις άλλο μοτέρ. Είσαι γαμάτος, αδερφέ. Και εγώ έτσι θα το κάνω. Αυτό είναι για το πίσω αριστερό συγκεκριμένα. Και θα βάλω ένα για το δεξί από πάνω. Συγγνώμη, αδερφέ, πόσα μοτέρ έχει το αυτοκίνητο? Έχει 4. Απλά προσπαθώ να τα βάλω λίγο να κάτσουνε, καταλαβαίνεις. Μες στον κάδο εδώ. Δεν είναι τίποτα. Γεια σας, μάγκες, είμαι ο Βλάντι και σήμερα στα σκουπίδια. Θυμάστε, παιδιά, πόσες παλέτες ήτανε? Μετά από τόση ώρα, χάρη στον κύριο εκεί πέρα, τον κύριο Νίκο, ναι, τον άρχοντα. Τόση ώρα, τόσες ώρες να δεις καλύτερα, τόση ώρα. Καταφέραμε
σχεδόν να τελειώσουμε. Εντάξει, έχουν μείνει τα μοτέρ, αλλά δεν πειράζει. Ώρα να φορτώσουμε τα μοτέρ για να τα κατεβάσουμε στο υπόγειο. Κοιτάξτε τι γίνεται από μοτέρ, έτσι και όλα αυτά από MX5. Ξεκινάνε οι πατέντες. Και ο Θεός βοηθός πάλι. Δεν νομίζω ότι τα έχετε ξαναδεί αυτά, έτσι. Τιμο, τι κάνεις ακριβώς? Τίποτα, έπα να το ξετρυπήσω λίγο ρε φίλε. Φτάνει, εντάξει. Κάτσε να τρυπήσω με ψυγείο ρε μαλάκα. Μεγάλη τρύπα, μπρο, εντάξει, φτάνει, έλα, αρκετά. Καλή. Πολύ ωραία. Δεν είμαι σίγουρος. Μπράβο, κάνε αυτές τις δύο. Όπως καταλάβατε, τώρα ξεκινάμε να παίζουμε με το MX5. Δεν έχει intercooler από πίσω, Όχι. Ας αρχίσουμε, δεν είναι κόμμα. Ξεκινάμε κάποιες εδώ πέρα μετατροπές πολύ σημαντικές, όπως είναι η τοποθέτηση του πίσω προφυλακτήρα, και αυτός με τρύπες. Θέλω γενικά το αμάξι να είναι γεμάτο τρύπες και tie wrap, εννοείται παντού tie wrap. Αυτή είναι η εξάτμιση η οποία πρέπει να βγει από εδώ. Αυτός είναι ο τίμος, αυτό είναι το Extreme Car Wash στο Ήλιον. Και έχει τα πάντα για MX5, όπως είδατε, και όλα τα κουβαλήσαμε. Πας να ψωνίσεις λοιπόν από το παιδί και σε βάζει και όλα να εργαστείς. Αδερφέ, τι είναι αυτό? Με όντας. Πόσα κιλά στόχο έχει ρε? Ο προφυλακτήρας πρέπει να είναι και 100 κιλά διακότα. Συνεχίζουμε με τα τρυπήματα πάνω σε αυτοκίνητο. Έχουμε πάει στον προφυλακτήρα. Πιο εύκολη δουλειά πλέον. Τι είναι αυτό? Αριστοτέχνης ο άνθρωπος, ξέρει τι κάνει. 2 hours later. Μετά από πάρα πολλές ώρες προσπάθειας και αφού μας έχει πάρει νύχτα, ο προφυλακτήρας επιτέλους είναι πάνω στο MX5 και τελειώσαμε και με αυτό λοιπόν. Δέστε λίγο, δεν έχει τελειώσει ακόμα. Δεν τον έχω κουμπώσει καλά, τον έβαλα ίσα ίσα, να έχει καινούργια εξάμεση. Βλέπετε βγαίνει πλάγια. Δέστε, ωραία καγκουριά κι αυτή. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, αυτό είναι το MX5, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe για να κάνουμε και άλλες μετατροπές και άλλα βίντεο, έτσι. Να και ο φίλος μας, και θα τα πούμε σε ένα ακόμα βίντεο. Φιλιά πολλά. Εδώ, ο Μάστορας, αυτός το φτιάξει. Ορίστε. Εγώ δεν έφτιαξα τίποτα. Αυτός το φτιάξει, εδώ.